Και η αυτοπεποίθηση είναι πολύ σημαντικό. Γιατί άμα συμβεί μια ζημιά, και αμέσως θεωρείς ότι αυτό είναι το. Ας το πω τώρα επαγγελματία με τον τεράστιους χώρους κάνω για τις παιδιάδες. Άρα αν δημιουργήσεις κάτι ξεχωριστό, να καταφέρεις να το αναγνωρίσεις και ο άλλος καλό ότι ναι, φρούτο παράδειγμα την περιοχή τρώνε σε να πιάσω γιατί φύσουν πάντα και δύο πιο ακριβώς. Γιατί άλλες οι συνθήκες παραγωγής, με άλλες παιδιάδα, για να μπορείς να αντέξεις και οικονομικά. Γιατί δεν μπορεί να είσαι συγκρίσιμος με το φρούτο, π.χ. το μήλο του εξωτερικού που είναι αυτή έναν 50 cent, με το... Απλά δείχνει έτσι κάποια βιβλιογραφία σχετικά με αυτά τα skills. Εδώ είναι το ερώτημα που έκανα, πιο χαρακτηριστικό, απλά εκεί να απαντήσετε, γιατί μπορείτε αν θέλετε στο δικό σας χρόνο να αξιοποιήσετε τη σελίδα να σας δείξω. Λοιπόν, η Σάρα λέει, είναι αγροεπιχειρηματίας και ιδιοκτήτρια ενός μικρού αγροκτήματος βιολογικής καλλιέργειας. Έκανα ένα διαφημιστικό από τα πλεονεκτήματα που έχουν τα βιολογικά σε σχέση με τα μη βιολογικά. Σε θέματα υγείας και τα λοιπά. Έκανα έτσι να το αναλύσετε, να γνωστοποιήσω στον κόσμο ότι τα πλεονεκτήματα για αυτό. Ωραία. Άλλες σκέψεις εδώ ή να το προχωρήσουμε να δεν υπάρχει καλή. Απλώς στα βιολογικά παίρνεις την ευκαιρία ότι εάν τα καταφέρεις να πείσεις τον κόσμο και να πείσεις τον κόσμο και υπάρχουν πολλοί μέθοδοι τώρα να πείσεις τον κόσμο και περισσότεροι με το διαδίκτυο δημιουργώντας μια σελίδα καλή και ξέρω εγώ ότι το που να φας το βιολογικό είναι πολλά πιο καλό στην υγεία σου και να σε έχει πιο δυνατό το ανασυλλογικό σου, ο οργανισμός σου και να σε έχει πιο καλά, πρέπει να καταφέρεις να πείσεις τον κόσμο, να το διαφημίσεις σωστά ώστε να το πουλάς, να σε βουρούν και που θέλουν να αγοράσουν και εσύ που να πουλάς. Μπορεί να το κάνεις το πράγμα του, να το καταφέρεις, ετάγιος εμπιονείς, να είσαι επιτυχημένος. Να σε ζητούν, χωρίς να το τρέχεις. Ένα παράδειγμα που αναφέρει η μελέτη του χώματος της γης είναι κάτι που κάποιοι γεωργοί, ειδικά για την τριανταφυλιά, ελέξαν το πόδια και προσαρμοστικότητα. Αξιολόγησαν προσεκτικά τη ζημιά και συμβουλεύτηκε ειδικούς σε θέματα γεωργίας για να αξιολογήσει τα πιθανά αποτελέσματα και των δύο επιλογών. Αφού εξέτασαν τις πιθανές απώλειες και τα ωφέλη, τότε αποφάσισαν να ξαναφυτέψει ολόκληρο. Αν υπήρχε κάποιον αρμόδιο υπουργείο το οποίο θα με βοηθούσε και οικονομικά και τεχνολογικά για να, ειδικά για τα αντιχαλαιτιστικά, ότι να με βοηθήσει και για να αντεπεξέλθω το να το καλλιεργήσει. Έχουμε και στον αγρόνο ειδικούς με αντιχαλασσικά, τώρα να μας εξηγήσουν. Και να φυτέψει άλλα. Ήταν στο Πιτσιλιάν τέλει σήμερα πρωί. Πήγες στο site. Πάμε στο επόμενο slide. Λοιπόν, εδώ εντάξει, μιλά για την αποφασιστικότητα. Με ποιον τρόπο πιστεύετε θα έπρεπε να λάβει αυτή την κρίσιμη απόφαση. Στην ουσία ψηλοϋπόθηκε για την ανθεκτικότητα, πάλι για την υπευθυνότητα, την αυτοπεποίθηση. Πιστεύετε ότι έδειξαν αυτοπεποίθηση στο πώς το χειρίστηκε? Πόσο σημαντικό είναι να υπάρχει αυτοπεποίθηση στον καθένα από εμάς σε τέτοιες αποφάσεις? Συνήθως απογοητεύονται. Ναι. Στην ερώτηση τότε δείχνει ότι έδειξαν αυτοπεποίθηση, διότι αμέσως ενημερώθηκε, έκαμε εξαναφύτευση και λοιπά. Ωραία. Υπάρχει κάτι άλλο που θέλετε να συζητήσουμε πάνω σε αυτό πριν σας δείξω το επόμενο lesson plan? Εντρή βοηθάν και λίγο να δράσει το ξαμούνι της. Είμαστε να αναφέραμε. Αλέξη. Κάπως είπε ο Αλέξης, 40 χρόνια. Εντάξει, κάποια κτήματα πήραμε τους γονείς μας. Έκαμε και δικές μας καλλιέργειες με τρακτέρ, έκαμε διατρήσεις, έκαμε δρόμους, αυτά όλα. Έξοδα πολλά, βάλαμε μπέκα, βάλαμε το σπάντο. Όμως εφάνηκε αν δεν είσαι επαγγελματίας, δεν προχωράς. Και η μορφολογία του εδάφους, τον τόπο μας, μεγάλο ρόλο. Η μεταφορά των φρούτων δεν σε βοηθά. Πώς θα τα μεταφέρεις, πώς θα ψεκάσεις αυτά όλα. Δεν πάει το αυτοκίνητο. Δεν πάει το αυτοκίνητο. Μειονεκτούμε σε μεγάλο πάθο. Και εκτός και αυτά που είπε και ο Αλέξης με τα φυτοφάρμακα, ψεκάσματα, αυτά όλα,
θέλεις να είσαι και βοηθό. Αφού είναι η μορφολογία του εδάφους, είναι να ψεκάσεις τώρα, βάλει λάστιχα. Μπαίνουν μέσα σε δέντρα, πρέπει να φατσίσεις γύρω. Ή έμκαλει φάρμακο, ή να βρεις τη μηχανή, να τρίψεις λάστιχο. Είναι πολλά προβλήματα. Εγώ κατάντησα Γιώργος από Χόπι. Επειδή έτυχε να έπιασα κληρονομικά κάποια από τους γονείς μου, ούτε ασχολήθηκα επαγγελματικά, έκανα περισσότερο οικογενειακά για τους φίλους μου, για μένα και με άγχος, με τίποτα. Απλά ένας επαγγελματίας από χόπι. Να υποθέσω οι δυσκολίες περίπου ήταν το ίδιο. Ναι, δυσκολίες, αλλά δεν είχα το άγχος αν θα πετύχω ή όχι. Ήταν προσωπικά Ό,τι πιάσει, ό,τι πιάσει. για μένα. Για οικογένεια. Δεν ήταν για να πουλήσω ή να κερδίσω. Ωραία. Εντάξει. Πιστεύετε ότι ήσασταν πιο αποδοτικός επειδή δεν υπήρχε το άγχος και η έννοια ότι θα έχω κάποιο εισόδημα? Όχι πιο αποδοτικός, δεν είχα γίνον το άγχος αν θα πετύχω ή όχι. Ό,τι ήταν για μένα ήταν μια ευχαρίστηση, δεν προσωπικά. Ναι, Κάτι διαφορετικό μας σε σχέση με τους. Εγώ είμαι βασικά το άτομο που σε ελάχιστες περιπτώσεις βοήθησαν τον πανίκο στα περβόγια λίγο ίσως με τα λάστιχα, τα κουβαλήματα τα λοιπά. Και πολλές φορές ήμουν και το όνομα που τσακωνούμαστε γιατί έκανες τεράστια γαωροδουλειά και στο τέλος δεν ευκάλες ούτε τον κόπο σου πολλές φορές. Ναι, σωστά. Κύριος του τον είμαι και τελευταία χρόνια πάμε λίγο στα μπέλη να βοηθήσουμε λίγο και στα τριαντάφυλλα άμα έρθει κανένα οργανωμένο γκρουπ να πάρουμε τους φίλους μας να δουν την εμπειρία. Πρέπει τα τριαντάφυλλα τώρα να δουν τι μπορεί να κάνουν. Βασανιζόμαστε σε όλοι μας τη ζωή για να γιορκίσουμε μήλα, ροδάκινα, αχλάδια, ξέρω. Αλλά κοίταξε, πιάνναμε μηδαμινά λεφτά. Κατάλαβες, εκμεταλλεύονταν μας οι μεσητέμποροι. Πουλούσαμε, έκαναμε, είχαμε παραγωγή στα μικρά μας χρόνια που παντρευτήκαμε, αλλά ύστερα μας εκμεταλλεύονταν. Ύστερα με τα φάρμακα ακριβώς, μεγαλώσαμε και στην ηλικία, δεν μπορούσαμε. Ένα χτήμα δεν παρατηρούσαμε. Το πιο σπουδαίο. Και η ζωή αυτή είναι και συνεχίζεται ώσπου να πάμε στο τέλος. Ερώτηση όμως. Είπες ότι εκμεταλλεύοντας οι μεσάζοντες. Ναι. Που μόνος σου μπορούσε να τα πουλήσεις. Ήταν να σου μείνουν και μέσα στο περβόλι, μέσα στο Ήταν σπίτι. να τα φύγω να ξεράνω, έτσι σκέφτομαι. Άρα και εκείνος Ναι. έχει το ρόλο του. Ναι. Άρα έχει να κάνει με τη διαδικασία Ναι, του, ναι. αν ο συνεταιρισμός πουλούσε τα... Ναι, για να κερέψει, για να κερέψει. Ναι, άρα παίζει και σχέση για μένα πολλά ο συνεταιρισμός που δημιουργήθηκε να δουλεύει σωστά Ναι, σωστά. ή και αν μπορεί ο καθένας που μόνος του το κομμάτι να τα πουλήσει κατευθείαν. Πρέπει να υπάρχουν λαϊκές αγορές οπουδήποτε. Όπως έχει τώρα. Όπως έχει τώρα, για παράδειγμα, ο κάθε παραγωγός που έχει έναν ωραίο φρούτο, ένα εμπόρευμα να το πουλήσει που ενόμιζε στην καλή τιμή. Για να μπορεί. Αυτό δεν είναι απόλυτο, διότι βλέπεις έναν παραγωγό που λέει ότι υπάρχει παραγωγός και βλέπεις ένας παραγωγός και πουλά απ' όλα. Μα είναι δυνατόν εσύ να παραγείς και μήλα, να παραγείς και αγκουράκια και ντομάτες. Άρα από κάπου αλλού τα αγοράζεις και μετά πουλάς τα. Άρα και τόσο ο θεσμός για μένα δεν λειτουργά σωστά αυτή τη στιγμή. Αν και είναι σωστός. Το πιο ωραίο όμως εκείνο που είπες ότι εσύ σαν παραγωγός π.χ. μπορεί να φτάσεις €1 το κιλό τα μήλα πλην τα έξοδα σου και εκείνος που τα πουλά να κερδίζει €1,5. Δηλαδή κερδίζει παραπάνω από εσένα που τα παράξεις. Αυτό είναι η εκμετάλλευση και είναι αυτό που πρέπει να χτυπηθεί από τους αρμόδιους και υπεύθυνους. Σίγουρα. Τελεία. Στα €1,5 Και ήταν 4. και πουλούνταν 5. Έχει βάζεις κυράζει πιο φτηνά από το Φυσικά και μετά βοηθούν τον άντρα μου όσον εμπόρου. Αλλά νιώθω πολλά τυχερή γιατί τρώμε τα δικά μας τα αυθεντικά. Κάτι που Ναι. εσύ και γευστικά Ναι. δεν το συναντούμε. Ναι. Δηλαδή, και εγώ με Ναι. π.χ. το αγκουράκι, αγοράζεις το για τη μέρα την επόμενη. Παραλίες.
Ενώ μας ναι, θα ναι, πάνε ναι, να ναι, κόψεις γεύση το που έχει, αγκουράκι που και θα να μας το τα φάει, μωρά, έτσι τα να πατάτα το πιστεύω. ίδιο, ναι. Την μια ημέρα Ντομάτα, αγοράζεις γενικά και την όλα άλλη εμείς παραδείγμα. ό,τι φάμε εβδομάδα. είναι απίστευτα γευστικά, Ναι. παρά να τα αγοράζεις. Ισχύει, Αγκουράκι. βλέπω το Ναι, κυριλάκι ναι. με τα αγκουράκια. Τα πού διοχετεύεται, πάει ευρωπαϊκά, πού... Ναι, μέσω της Ευρωπαϊκής Επιτροπής το πρόγραμμα αυτό, το Erasmus, το οποίο ο σκοπός είναι στην ουσία. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι νομίζω ότι δυσκολευτήκαμε και λέω να βρούμε και ακόμα πιο νεαρά άτομα τα οποία πραγματικά ασχολούνται, γιατί νομίζω πλέον δεν υπάρχουν και τόσοι πολλοί. Ο σκοπός είναι να τους φέρεις κοντά για να μάθουν από εσάς που θα βιώσετε αλλιώς, ούτως ώστε να μπορέσουν να πάνε μπροστά και να χτίσουν πάνω στην καριέρα τους. Δηλαδή παίρνοντας το κομμάτι της εποχής και της τεχνολογίας, της επιχειρηματικότητας, αλλά και της γνώσης. Ένα label στην κάσα π.χ. που πουλείται το εμπόρευμα, που να γράφει ότι είναι μήλων ρόδους, ξέρω εγώ, τριαντάφυλλων αγρού, που να κατανοεί ο άλλος γιατί είναι πιο ακριβό από τα υπόλοιπα και να μην μπαίνει στην ίδια κατηγορία, γιατί όπως είπαμε π.χ. είναι πιο εύγεστα. Άρα την ακρίβεια που πληρώνει ο παραγωγός στην αρχή ή τη δυσκολία να την ανταμείβεται για να μπορεί να είναι πιο βιώσιμος στο μέλλον. Είναι κάτι ωραίο, δηλαδή και για μένα, εγώ στο σούπερ μάρκετ να ξέρω, ας πούμε, ότι ξέρω εγώ που τον αγρόνα. Τώρα γράφει μόνο Κύπρος, ας Ναι, πούμε. ναι, ναι. Κάποτε, Έχει σαν ένα χτες ήμουν σούπερ. κάτω, είχαν πατάτσα και υπερούντας. Έτσι είναι. Έγραφε έτσι και τρία πράγματα. Και είναι Γενικό. φυσικά γράφει το ο πεναπολιτής, άρα να φεύγει η κάσα από τον παραγωγό, να μπαίνει το label, άρα να ξέρει πού θέλει ακριβώς είναι. Να συμπληρώσω όμως ότι υπάρχει κάποια έτσι εξυπνάδα εδώ. Αρκετοί πολιτές τα εισαγόμενα τα φέρνουν από τα εισαγόμενα πιο φτηνά, τα βάλουν μέσα σε κάσες και γράφει αγρού, ενώ βαρά από η Ρουμανία. Λέω. Αυτό. Και όμως γίνεται. Ελέγχους μπορεί να έχει, αλλά εφαρμογή της... Άρα, άμα έρχεται φεύγει με παραγωγό, να κλείνει με κάποιον τρόπο που Να εξασφαλίσει ότι όντως Σίγουρα από τον αγρό. Είναι κάτι στον τόπο, κάτι που παράγεται να μην υπάρχει λάθος. όχι να το πούμε, ότι είναι στίβες και πιάνεις. Είναι σε μικρές συσκευασίες των 5 των 6 μήλων παράδειγμα, κλειστά, σφραγιστά και με το label. Ναι, αλλά ξέρεις ότι έναν περίπου ότι είναι ποθενένει και είναι το αγόρασε κάποιος και ο κάσες που την περιοχή του Ρόδους και στίβασαν τις με 20 κάσες άλλες που οπωσδήποτε και πουλά σου το ως Ρόδους. Άρα διασφαλίζει εν μέρη την τοποθεσία παραγωγής. Σκεφτείτε το έτσι λίγο. Έγραψα ήδη κάποια Οκ. δυνατά σημεία και αδύνατα. Εντάξει, δυνατά σημεία είναι η ποιότητα των προϊόντων. Που είπαμε και πριν ότι έχουν γεύση, έχουν... Νέες ποικιλίες. Και χρωματισμός των προϊόντων. Σίγουρα το χρώμα πάντα Ένα τραβά. προϊόν να μαυκεί πρώτο. εκτός του, για μένα είναι και η συσκευασία. Δηλαδή, ξέρω συγκεκριμένα ότι κάποιοι κάνουν δική τους συσκευασία σε χαρτόνια δικά τους αυτά με το όνομα τους. Και έχει μάθει ο καταναλωτής ότι εν του δάδει. Μόλις δει την κάσα, το κυβότιο από την δική του συσκευασία πάει μέσα, διότι ξέρει από πιο πριν ότι είναι εγκυμένα, είναι καλά, είναι αυτά η ιστορία. Η δημιουργία ταυτότητας. Είναι σημαντικό και τούτο να το έχεις. Να μην είσαι κοινός όπως είναι όλοι οι άλλοι. Μια δική σου συσκευασία, μια δικό σου αυτό, μετρά. Όλα αυτά τα χρόνια. Σαν το χαλάσει. Είναι απειλή για αυτός, όμως δεν ξέρεις πότε να πέσει. Πότε να έρθει. Πότε να πέσει χαλάσει. Μπορεί να κάνει και τον Μάιο χαλάσει. Μπορεί να μην πιο αργά χαλάσει. Μια αρρώστια πας στα φρούτα. Γενικές συνθήκες. Και τώρα που αλλάσουν και οι συνθήκες, ναι, και εν είσαι έτοιμος να ανταποκριθείς άμεσα, αν δεν είσαι full, ας πούμε, επαγγελματίας και να έχεις τις πρόνοιες σου. Και για μένα αναφέρω και το κομμάτι της εκπαίδευσης. Γιατί ναι, μεν οι πλήστοι δουλεύουν εμπειρικά βάσει γνώσεων κτλ. Δεν ξέρω όμως το κομμάτι αν παρέχονται ιδανικές συνθήκες εκπαίδευσης και κατάρτισης των ατόμων για να πας στο επόμενο βήμα. Να κατανοήσουν
τη σημασία της επιχειρηματικότητας και πώς είναι να βοηθήσει. Και ακόμα μια απειλή είναι το ενδιαφέρον ειδικά των νέων που ασχολείται μικρό το ποσοστό που ασχολούνται. Εκτός της απειλής, πιστεύω όμως ότι και μια συνεργασία, έστω και με ανταγωνιστές σου, μπορεί να σε βοηθήσει. Παραγωγή. Δεν σημαίνει ότι πάντα ο ανταγωνιστής σου είναι και εχθρός σου. Μπορεί να τον εκμεταλλευτείς για τα θετικά της ανάπτυξης της δικής σου γεωργικής παραγωγής. Το σημερινό πρόγραμμα σου δίνει τις ευκαιρίες και γνώσεις πώς να παρακολουθείς για την επιχείρηση σου, για να αυξήσεις για να βελτιώσεις την επιχείρηση σου πρέπει να παρακολουθάς και την αγορά και όλους τους παράγοντες είτε εξωγενείς είτε εξωτερικούς είτε εσωτερικούς για να βελτιώσεις και την αποδοτικότητα της δικής σου επιχείρησης και να είσαι πιο βιώσιμος. Κάνεις ένα SWOT analysis για να μπορείς να καταγράφεις κάτω είτε τις ανάγκες. Επιπλέον και παράλληλα χρειάζεται και η σωστή εκπαίδευση ώστε να είσαι έτοιμο να προχωρήσεις στο επόμενο βήμα, στο κομμάτι marketing, στο κομμάτι νέων τεχνολογιών και εννοείται πάντα να ξέρεις να ψάχνεις και επιχορηγημένα προγράμματα που να σε φέρουν στο επόμενο στάδιο. Όσον αφορά να κρατήσετε το κομμάτι που έχετε σήμερα και πού βλέπετε να βρίσκεται η επιχείρησή σας τα επόμενα 5 χρόνια, όσον αφορά το κομμάτι της βιωσιμότητας. Μπορείς να το... Για να το κρατήσεις, αν πιάσω τη φετινή χρονιά που οι τιμές είναι λίγο ψηλά, ο γεωργός φέτος μπορεί να πει ότι ας πούμε τουλάχιστον οικονομικά στις τιμές είναι καλά, δηλαδή πρέπει να κρατήσει κάποια τιμή του παζάρι για να πεις ότι κάνουν τον τόπο, κάνουν τα έξοδα, μην σκοπούν τα έσοδα. Δηλαδή φέτος η χρονιά